ο υμνογράφος της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, ιερομόναχος Αθανάσιος Σιμωνοπετρίτης, ο οποίος έζησε κοντά στον γέροντα Παΐσιο για αρκετά χρόνια, διηγείται. Για μένα ήταν μεγάλη ευλογία ο συνδεσμός μου με τον μακαρίτη το γέροντα, που άρχισε από το 70 όταν πρώτο ήλθα στο Άγιον Όρος και συνεχίστηκε μέχρι την λίγο καιρό πριν κοιμηθεί. Και ιδιαίτερα η ευλογημένη περίοδος ήταν το 75 με 76, όταν έκανα αρχιγραμματέας στην Ιερά Κοινότητα και δεν είχαμε πολλή δουλειά τότε. Μου είχε πει, όταν θα ευκαιρίσει να κατεβαίνεις κάτω να τα λέμε. Τελειώναμε νωρίς τη δουλειά, έπαιρνα τον μπαστούνάκι μου και κατέβαινα κάτω στο γέροντα σχεδόν κάθε απόγευμα όταν είχε καλό καιρό, αλλά και με κακοκαιρίες, και είχα την ευκαιρία να δω πολλά πράγματα υπερφύσιν, τα οποία έκαμε με τη χάρη του Θεού, να ακούσω πολύ ωραία πράγματα από αυτά που έλεγε στους άλλους, αλλά και σε μένα όταν είχαμε προσωπικές συζητήσεις, και μου έμενε βαθιά χαραγμένος μέσα. Αλλά και μετά την κοιμησή του έχω πολλά βιώματα, τα οποία με τροφοδοτούν και εμένα πνευματικά έτσι. Όσον αφορά τώρα το τι θα μπορούσαμε, μάλλον σε ποιο σημείο θα μπορούσαμε να επικεντρώσουμε την κουβέντα μας, είναι λίγο δύσκολο. Ήταν τόσο πολύπλευρος άνθρωπος και είχε τόσα πολλά γνωρίσματα πνευματικά και χαρίσματα, που είναι δύσκολο, ας πούμε, σε μια μικρή διάρκεια, έτσι, μικρή συνέντευξη να υποθούν. Μόνο θα ήθελα να σας πω, ας πούμε, την τελευταία φορά που πήγαμε με το γέροντα και τον είδαμε, πριν βγει έξω, χτυπήσαμε το κουδουνάκι, κατέβηκε λίγο έτσι νευριασμένος, θυμωμένος, βάλαμε μετάνοια, ευλογημένες ψυχές, τι γίνεται? Λέω, εσείς γέροντα, τι κάνετε? Τι να κάνω? Και πέρασε, υποθέσουμε να πούμε όπως έλεγε, τρελάθηκε ο κόσμος. Λέω, γιατί το λες αυτό το πράγμα? Τι να μην το πω, ευλογημένες ψυχές? Άγιο με ανεβάζουν, άγιο με κατεβάζουν. Εμένα λέει και τον Παπά Εφραίμ στα κατουνάκια. Ο Παπά Εφραίμ, εντάξει, είναι Άγιος, αλλά εγώ τι σκουριασμένος στην εκκές είμαι και τι βλέπει ο κόσμος επάνω μου και με λέει Άγιο. Θεός να μιλήσει, ας πούμε, σε υποθέσουμε πώς λέει, έτσι χαρακτηριστικά. Και λέει, εγώ να σου πω γέροντα, σήμερα λέει υπάρχουν 50 ζωντανοί Άγιοι στο Άγιον Όρος, μεγάλης πολκής, αλλά είναι πιο εξεπημένο το βλάκα που βγήκε φήμη μου στην Αθήνα και δεν μπορώ να τη σημάσω. Παρακλούν τον Χριστό μας και του λένε, μη μας δώσεις τη δόξα σε αυτή τη γη, κράτησέ την για την άλλη ζωή. Και ο φιλότεκνος, συγκεκριμένα έτσι είπε, ο φιλότεκνος πατέρας ακούει τα φιλότιμα παιδιά και τους κάνει το χατήρι. Αλλά πού σας υποθέσουμε, το γύρισε μετά έτσι στο χιούμορ που συνήθιζε και λέει, εμείς από εδώ, από την ανατολική πλευρά, επειδή έχουμε λίγο υγρασία, δεν ευδοκιμεί πολύ η αγιότητα, έχουμε μόνο 14. Ενώ εσείς από τη δυτική που σας βλέπει ο ήλιος περισσότερο, έχετε 36. Και πραγματικά αυτό που είπε ο γέροντας, το έχω διαπιστώσει πολλές φορές, υπάρχουν ακόμη πολύ μεγάλα πνευματικά αναστήματα. Τώρα βέβαια οι αδελφοί μας του κόσμου διαρωτούνται και πολλές φορές και μας το γράφουν, μας τηλεφωνούν ή προσωπικά όταν έρχονται εδώ, όταν βγαίνουμε έξω. Υπάρχουν σήμερα μεγάλες μορφές σαν τον Πάτερ Παΐσιο, σαν τον Παπά Εφραίμ, σαν τον Γέροντα Ιωσήφ τον Ησυχαστή. Υπάρχουν, αλλά απλώς ο Θεός δεν κρίνει κατάλληλο τον καιρό να τους φανερώσει. Όταν τρώμε συνέχεια κρέας, του βαριέμαστε καμιά φορά και έτσι δεν το εκτιμούμε καλά. Αν φάμε μια φορά το μήνα, πιο καλά το εκτιμούμε, και αν φάμε και μια φορά το χρόνο, ακόμα πιο καλά. Έτσι είναι και με τους Αγίους, γιατί καμιά φορά τους συνηθίζουμε και τους Αγίους και δεν μας κάνει εντύπωση μετά, και τους βλέπουμε με μια αντίληψη, ας πούμε, μαγική, όπως βλέπουμε τους μάγους που κάνουν πράγματα με τη βοήθεια του διαβόλου, κάπως έτσι, ας πούμε, είναι και οι Άγιοι. Ενώ είναι τελείως διαφορετικό το πλάνο που πρέπει να τους βλέπουμε και ο σκοπός με τον οποίο πρέπει να τους συναναστρεφόμαστε, να μας βοηθούν στην αγιότητα. Άλλο ένα που ήθελα να τονίσω, που έρχονται και με ρωτούν πολλοί άνθρωποι εδώ, διαβάζουν διάφορες ιστορίες για το Άγιον Όρους ή ακούνε, που λένε για τους γυμνούς ασκητές. Αυτό θέλω να το πω γιατί και εγώ, και εμένα με είχε απασχολήσει, και μια φορά που πήγα το 1978 συγκεκριμένα με έναν φωτογράφο, στον πατέρα Παΐσιο, ήταν μόνος του, ήταν Παρασκευή της Διακίνησή μου, μας δέχτηκε με πάρα πολύ χαρά. Και ελάτε μέσα να ξεφαντώσουμε, να πούμε, λέει, ας υποθέσουμε, έβαψα 200 αυγά για το Πάσχα και εν είχα, λέει, πελατεία. Τότε δεν ήταν γνωστός ο πατήρ Παΐσιος. Μετά το 85 βασικά έτσι έγινε ευρύτερα γνωστός και άρχισε χρόνο με το χρόνο να τον πλησιάζει περισσότερος κόσμος. Και όταν μπήκα μέσα, μας έβολε ψάλαμε και το Χριστός Ανέστη, το Αναστάσιο σήμερα,
Και μετά βγήκαμε έξω στην Ηλίτσα, εκεί ήταν ακόμα κάτω στο Τιμίο Σταυρό, στο Σταυρονικητιανό, δεν είχε ανεβεί απάνω στην Παναγίτσα, στο Αποτελμούσι. Και μας είπε πολύ ωραία πράγματα. Ήταν λίγο πριν βασιλέψει ο ήλιος. Λέω: Γιώργο, τώρα να μας δώσεις ευλογία, να φύγουμε, γιατί άρχισε να σκοτεινιάζει και δεν έχουμε φακό, θα σκοτωθούμε στον δρόμο. Καθίστε και πέρα, υποδέσουμε να πούμε, λέει, πού θα βρω εγώ παρέα, έκανα μάνα δω άνθρωπο. Βέβαια δεν είχε ανάγκη από παρέα, αλλά ήταν ο σκοπός του να μας βοηθήσει πνευματικά. Και του λέω: εντάξει, θα καθίσουμε, αλλά θέλω να μου πεις κάτι. Λέει: τι. Πήγα στην Αγιάνα προχθές, λέω, και στη Μικρή Αγιάνα και άκουσα διάφορες διηγήσεις να λένε για τους γυμνούς ασκητές. Λέει, τι θες να σου πω. Λέω: Γέροντα, υπάρχουν ή δεν υπάρχουν. Με πιέσε από το αριστερό χέρι έτσι και μου βάλε, όπως έβαζε το χέρι στην πλάτη, με γάζωσε με τη ματιά του από πάνω μέχρι κάτω. Μου λέει: εσύ να πούμε, σε υποθέσουμε ευλογημένη ψυχή, τι λες, υπάρχουν ή δεν υπάρχουν. Του λέω: Γέροντα, αφού υπήρχαν παλιά, το Άγιο Πνεύμα να είναι, γιατί να μην έχουμε και σήμερα. Σκέφτηκε λιγάκι και μου λέει: όταν σε ρωτούν να λες ότι υπάρχουν. Λέω: πόσοι, Γέροντα, γιατί στην Αγία άκουσα ότι είναι 12, στη Μικρή Αγία μου είπε ότι είναι 9. Μου λέει: ούτε 12 ούτε 9. Λέω: πόσοι είναι. 7. Λέω: και πού μένουν. Λέει: γύρω, λες, στον Άθωνα γυρίζουνε. Και πώς συμπληρώνουν τον αριθμό. Ξέρουν αυτοί, λέει, όταν κάποιος πεθάνει, για να αναπληρώσουν τον αριθμό σταθερά, λέει, ξέρουν που βρίσκεται ο κατάλληλος άνθρωπος που μπορεί να αντέξει αυτή την άσκηση και τον καλούν, λέει, και συμπληρώνουν τον αριθμό. Και μπορεί να τους δει ο καθένας. Όχι, μου λέει. Έχουν τη χάρη να κάνουν προσευχή και να γίνονται αόρατοι. Μπορεί να είναι μπροστά σου και να μην τους βλέπεις. Πράγμα για το οποίο έχω 4 μαρτυρίες σοβαρών ανθρώπων που συνέβη το ίδιο με αυτούς, με τον πατέρα Παΐσιου. Ήταν μπροστά τους και δεν τον βλέπανε. Ενώ συζητούσαν μεταξύ τους, τον πατέρα Παΐσιου ήταν δίπλα που τον περιμένει και ξαφνικά τον βλέπω μπροστά τους. Και του λέω: πώς είναι, Γέροντα. Μου λέει: 7 είναι. Και θέλω να πεις κάτι άλλο. Λέει: τι τρώνε. Λέει: δύσκολα για το Θεό, υποθέσουμε να τους ταΐζει. Λέει: αφού αυτοί βρίσκονται, λέει, μέσα στα χιόνια γυμνοί. Λέει: η τροφή είναι το πιο εύκολο πράγμα. Άντε, λέει, τώρα να φύγετε. Λέω: να σου ρωτήσω κάτι άλλο. Άντε, μου λέει: κατάλαβε, να φύγετε. Λέω: Γέροντα, σε παρακαλώ, λέω, να μου πεις, για να τους γνωρίζεις, ευλογημένοι, τι περίεργη είναι αυτή. Λέω: κοίταξε, μπορώ να πεθάνω εγώ πρώτος, μπορεί να πεθάνεις εσύ πρώτος. Αν πεθάνω εγώ, δεν θα υπάρχει κάποιος να λέει ότι ο πατήρ Παΐσιος τους ξέρει. Αν πεθάνεις εσύ, θα το πάρεις μαζί σου στο μυστικό. Γελούσε. Λέει: κοίταξε, λέει, να σου πω, λέει, ξέρω μόνο τους 4. Λέω: πού τους ξέρεις. Έχω, λέει, κάθε 5 χρόνια έχω ραντεβού, να αυτές τις μέρες θα έρθει κάποιος εδώ, Παπασεραφείμ, να κουβεντιάσουμε. Αλλά πού είσαι, μου λέει, έτσι, γύρισε προς τα πέρα λίγο, κάπως έτσι με έναν τρόπο αποστροφής τα λέγουμε. Πού είσαι, ευλογημένη, μου λέει. Μην εντυπωσιάζει τόσο πολύ, λέει, τους γυμνούς ασκητές. Λέω: γιατί, Γέροντα. Υπάρχει, λέει, μεγαλύτερη κατάσταση αγιότητος στο Άγιον Όρος. Μεγαλύτερη. Βέβαια, μου λέει. Λέω: ποια είναι μεγαλύτερη. Θες σου την πω τώρα, μου λέει. Θα στρίψει η βίδα σου και αντί να πας στη Σιμωνόπετρα, θα πας, λέει, στο Λεμπέτη, στην νευρολογική κλινική στη Θεσσαλονίκη. Οπότε, φεύγοντας, μου λέει: κοίταξε, θα σε φωνάξω κάποτε πριν πεθάνω να σου τα πω. Πήγα 1 μήνα πριν πεθάνει να τον δω, αλλά τη μέρα που πήγα του βάλαν τα οξυγόνα και δεν μπόρεσε, έφεγα άπρακτος. Τώρα τα είπε σε άλλον, δεν ήθελε ο Θεός να φανερωθούν, φαίνεται το μυαλό μου μάλλον ήταν ακόμα η βίδα ξεβιδωμένη και δεν μου τα είπε.